like a Hellcat. Ladies and gentlemen, let's check it out. What we have here, Amazfit Powerbuds Pro True Wireless Fitness Earbuds. Έχουν Active Noise Cancellation, έχουν Cold Noise Cancellation, έχουν ABS Sound, έχουν Immersive Dynamic Sound. Βλέπουμε κάποιες πληροφορίες εδώ, earbuds, charging case, IP55, waterproof και dustproof, charging case 5V, charging case 5V, κτλ. Είναι Bluetooth 5, certifications full και πάμε να το ανοίξουμε. Κάτι γράφει, έχει exercise heart rate, έχει smart anchor cognition, hair protection και postural exercises. Τη χατζάρα μας. Η θήκη είναι από άλλη τέτοια, είναι γλώσσι. Όχι ρε. Έχει πολύ ωραία θήκη, πάμε και unboxing, πάμε. Βγήκαν, θα τα δούμε σε λίγο, τι άλλο περιέχει. Τακτοποιημένα full όπως βλέπω. Full τακτοποίηση καλωδίων, ωραίο Type-C καλωδιάκι. Σε ένα super manual. Με super πληροφορίες και είτε αυτή η θήκη με τα πολύ συγυρισμένα και βλέπουμε ότι έχουμε small, large, XL, τέλεια πανέμορφα. Έχει κάτι άλλο, δεν βλέπω να έχει κάτι άλλο. Πολύ smooth. Και πάμε στα ακουστικά μας. Φέιλερα, άσχημα φέιλερα. Αυτή είναι η θήκη. Είναι ναι, είναι ποιότητα. Η θήκουλα. Και τα ακουστικάκια. Ναι, η S είναι πολύ smooth. Κατάλαβε γιατί λέγανε ότι έχει τέρμα ωραία ποιότητα. Το καταλαβαίνω απόλυτα. Και κλείνει. Θα το μπουτάρουμε και θα πούμε σε περισσότερες ακουστικά. Το σηκώνουμε. Ωραία τέτοια από εδώ. Και εδώ έχει και την έδειξη right left. Έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Και εδώ έχει την έδειξη left. Το βλέπετε? Left. Και ώρα να το δοκιμάσουμε.
Θα σας πω και πώς είναι. Έχει και ηχητικό feedback όταν τα βάζεις. Ωραία, κρατάνε και ώρα να δείτε και τον ήχο τους. Τέρμη ένταση πολύ καλή από τη βλέπω. Λοιπόν, για να δούμε τι κάνουν. Με ένα κλικ έχω ένα κουμπί εδώ πέρα, παιδιά, αυτό εδώ παγάτο είναι. Το πειράζεις και πήγαινε επόμενο song και ξανά από την αρχή και τα λοιπά. Λόγω τι έχεις. Με αυτό εδώ το ίδιο. Αυτό λίγο προφανώς και ας λειτουργήσει, έτσι να ανακαλύψετε μόνοι σας, να μην σποιλάρω κι άλλο. Τα λέμε σε λίγο λοιπόν με τα τελικά συμπεράσματα. Καθαρός ήχος, premium συσκευασία, ωραίο το κλίκι, μισό λεπτό να σας ξαναπώ. Έχει ηχητικό feedback όταν πατάω το κουμπάκι από κάτω. Πάρα πολύ ωραία και ποιοτικότατα. Άμα βρείτε κάποιο καλό κουπονάκι που έχει καλή τιμή, σας τα προτείνω. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα subscribe, ένα thumbs up και ένα share. Με βοηθάει πάρα πολύ για να συνεχίσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Τσάιο. Sayonara. Arigatou gozaimasu, minasan. Ganbaremasu.